Θυμάστε εκείνα τα αστεία πρόσωπα από το Are You Being Served που έκαναν τον κόσμο να γελάσει. Αλλά η πραγματική του ζωή ήταν κάθε άλλο παρά διασκεδαστική. Πίσω από αυτά τα αστεία κρυβόταν πόνος, σκάνδαλα και τραγωδίες που κανένα σενάριο κωμικής σειράς δεν θα μπορούσε ποτέ να απεικονίσει. Σήμερα θα εξερευνήσουμε τι πραγματικά συνέβη στον καθένα από αυτούς και γιατί τα τέλη τους εξακολουθούν να σοκάρουν τους θαυμαστές μέχρι σήμερα. Τζον Ίνμαν, ως κύριος Χάμφρεϊς. Τον ακούς πριν τον δεις τη φωνή τη λάμψη, την περίφημη ατάκα «Είμαι ελεύθερος», που αντυχεί στους διαδρόμους του. Grace Brothers. Ο κύριος Χάμφρεϊς είναι ιδιόρυθμος, κομψός και αξέχαστος. Αλλά πίσω από τη λάμψη και το χαμόγελο, η ζωή του Τζον Ίνμαν είναι γεμάτη μοναξιά και το τίμημά του να είσαι διαφορετικός σε έναν κόσμο που δεν σου χαμογελάει πάντα δεν ξεκίνησε με φήμη. Ξεκίνησε σε εκθεσιακούς χώρους. Ο Ίνμαν έντυνε μανεκέν. Σε ένα ανδρικό κατάστημα ονειρευόταν τη σκηνή, ενώ παράλληλα γυάλιζε τα κοστούμια του. Για χρόνια ζούσε με φθηνό τσάι και σάντουιτς, περιοδεύοντας σε καπνιστά θέατρα δίπλα στη θάλασσα, συχνά μοιράζοντας καμαρίνια στο μέγεθος ντουλαπιών, με σκούπες, απορρίπτονταν επανειλημμένα. Πολύ παράξενος, πολύ θηλυπρεπής, πολύ απομονωμένος. Παραλίγο να σταματήσει να υποκρίνεται 2 φορές, μέχρι που μια μικρή εκπομπή του BBC με τίτλο «Are you being served» του έδωσε τελικά τον χώρο να είναι ο εαυτός του. Αλλά η επιτυχία μπορεί να είναι σκληρή κατά καιρούς. Ο Κι Χάμφρεϊς είναι ταυτόχρονα φαινόμενο και στόχος. Οι ακτιβιστές τον κατηγόρησαν ότι ενίσχυε τα κοινωνικά στερεότυπα. Οι παραγωγοί προσπάθησαν να μετριάσουν την επιδεικτικότητά του. Ο Τζον λάτρευε τη διασκέδαση που έφερνε ο χαρακτήρας του, αλλά βαθιά μέσα του πάλευε με την ντροπή, την πίεση και την αυτοαμφισβήτηση. Έπινε πολύ για να αντιμετωπίσει το άγχος και τη μοναξιά του, λέγοντας στους φίλους του ότι τα χειροκροτήματα ήταν ισχυρότερο ναρκωτικό από οποιοδήποτε ουίσκι. Τη δεκαετία του 1990, τα προβλήματα υγείας και η συναισθηματική κόπωση άρχισαν να τον βασανίζουν. Ωστόσο συνέχισε να εμφανίζεται με χάρη και καλοσύνη σε παντομήμες, σε ατελείωτες περιηγήσεις, σε αρχοντικά δίπλα σε νοσοκομεία και σε μέρες με σαλάτες. Ακόμα και όταν η υπατήτηδα ΑΤ τον άφησε αδύναμο, αρνήθηκε να ακυρώσει την παράσταση. Ο άνθρωπος που έκανε εκατομμύρια ανθρώπους να γελάσουν τόσο δυνατά που μετά βίας μπορούσαν να σταθούν όρθιοι, αλλά συνέχισε ψιθυρίζοντας ότι είχαν έρθει να δουν τον Κι Χάμφρεϊς. Δεν μπορούσα να τον αφήσω να πεθάνει πριν από εμένα. Ο Τζον Ίνμαν υποδίθηκε τον κύριο Χάμφρεϊς στην ταινία «Σας εξυπηρετούν» 1985, όταν ήταν 37 ετών. Πέθανε στις 8 Μαρτίου 2007 σε ηλικία 71 ετών, από επιπλοκές της υπατήτηδας Α. Η εκτιμόμενη καθαρή του περιουσία ήταν περίπου 4 εκατομμύρια δολάρια, ένα ψίχουλο από μια ζωή που ξεκίνησε πίσω από βιτρίνες καταστημάτων και κατέληξε στα φώτα της δημοσιότητας. Μόλι Σάγντεν ως κυρία Σλόκουμ. Αν έχετε γελάσει ποτέ με τα παστέλ μαλλιά της κυρίας Σλόκουμ ή τα διαβόητα αστεία της με τις γάτες, τότε έχετε γνωρίσει μια από τις πιο ευρηματικές κομικές δημιουργίες της Βρετανίας. Δεν είναι μόνο αστεία, είναι και ατρόμητη. Κυβερνάει την τουαλέτα σαν βασίλισσα με μπούκλες και νύχια. Αλλά στην πραγματική ζωή η πορεία της Μόλι Σάγντεν προς τη φήμη ήταν γεμάτη ταπείνωση. Απορρίφθηκε από τις δραματικές σχολές λόγω της προφοράς της, λέγοντας ότι δεν θα ήταν ποτέ κατάλληλη για την τηλεόραση. Πέρασε τα πρώτα της χρόνια εργαζόμενη στο θέατρο για πενιχρή αμοιβή, δουλεύοντας διπλές βάρδιες και κοιμούμενη σε κρύα καμαρίνια. Ενώ άλλοι στην ηλικία της έβρισκαν σταθερότητα, η Μόλι πάλευε να ανταπεξέλθει σε μισθό, ελπίζοντας ότι κάποιος θα έβλεπε επιτέλους την αξία της. Το ντεμπούτο της ήταν το Hugh and I, ακολουθούμενο από το The Liverbirds, όπου τα κομικά της ένστικτα τελικά έπιασαν τόπο. Ωστόσο, ακόμη και μετά την επιτυχία της κουβαλούσε ακόμα παλιές πληγές, ανησυχώντας πάντα ότι θα την ξεχνούσαν. Ανάμεσα στα γυρίσματα κάπνιζε ασταμάτητα για να ηρεμήσει με το γέλιο της να καλύπτει το βαθύ άγχος της. Πίσω από την φανταχτερή περούκα η Μόλι πάλευε με εμφύσιμα και καρδιακά προβλήματα, καταφέρνοντας να ολοκληρώσει την ταινία ακόμα και όταν μετά βίας μπορούσε να αναπνεύσει. Η Μόλι Σάγντεν υποδίθηκε την κυρία Σλόκουμ στην ταινία «Υπηρετής» 1972,
1985, όταν ήταν 50 ετών. Πέθανε την 1η Ιουλίου 2009, σε ηλικία 86 ετών μετά από χρόνια μάχης με καρδιακές και πνευμονικές παθήσεις. Η καθαρή της περιουσία εκτιμάται στα $5 εκατομμύρια, Γουέντι Ρίτσαρντ ως Δεσποινής Μπράμς. Η Δεσποινής Μπράμς είναι έξυπνη, εκλεπτισμένη και σοβαρή, ένα κορίτσι της, εργατικής τάξης, με μακριά μαλλιά και μεγάλα όνειρα. Η γοητεία της είναι αυτό που κάνει τους Grace Brothers να ξεχωρίζουν. Αλλά η Γουέντι Ρίτσαρντ κουβαλάει ουλές πολύ βαθύτερες από ό,τι αφήνει να εννοηθεί ο χαρακτήρας της. Η παιδική της ηλικία σηματοδοτήθηκε από τραγωδία. Μόλις 11 ετών βρήκε τον πατέρα της μετά την αυτοκτονία του, ένα τραύμα που θα τη τύχιωνε για πάντα. Έθαψε τον πόνο της στις παραστάσεις της, παλεύοντας μέσα στον σκληρό κόσμο των οντισιών και της απόρριψης. Δουλεύοντας στο Fortnum & Mason για να πληρώσει για τη δραματική σχολή, απολύθηκε επειδή είπε σε έναν πελάτη ότι ένα παλτό δεν της τέριαζε. Αυτή η ειλικρίνεια που ήταν ταυτόχρονα το μεγαλύτερο δυνατό σημείο της και η πτώση της την ακολουθούσε σε όλη της τη ζωή. Πότε σε εξυπηρετούν. Η σειρά χάρισε στην Γουέντι το πρώτο της πραγματικό σπίτι, αλλά η φήμη δεν μπόρεσε να γεφυρώσει το ρήγμα. Τη δεκαετία του 1980, όταν μετακόμισε στο East Enders, πάλευε με τον αλκοολισμό και τις εναλλαγές της διάθεσης. Τα ταμπλόιντ την παρουσίαζαν ως δύσκολη και οι σκηνοθέτες παραπονιόντουσαν για τα ξεσπάσματά της. Αυτό που δεν γνώριζαν ήταν ότι το ποτό της κάλυπτε δεκαετίες θλίψης και εξάντλησης καταπιεσμένες σε όλη τη διάρκεια μιας καριέρας αφιερωμένης στο να αποδείξει ότι ήταν κάτι περισσότερο από μια όμορφη φωνή του Λονδίνου. Τα τελευταία της χρόνια σημαδεύτηκαν τόσο από θρίαμβο όσο και από θλίψη. Ως Pauline Fowler, στο East Enders έγινε μία από τις πιο αγαπημένες και καταβεβλημένες γυναίκες της Βρετανίας στην οθόνη εκτός οθόνης. Ο καρκίνος της επέστρεψε επανειλημμένα. Όταν αρνήθηκε τη χημειοθεραπεία, το 2008 τα ταμπλόιντ την χαρακτήρισαν απερίσκεπτη. Στην πραγματικότητα ήταν απλώς κουρασμένη. «Έχω κουραστεί από το νοσοκομείο», είπε σε μια φίλη. «Θέλω να ζήσω τη ζωή μου με τους δικούς μου όρους και να πεθάνω με τον δικό μου τρόπο». Η Γουέντι Ρίτσαρντ υποδίθηκε τη Δεσποινίδα Μπράμς στην ταινία «Υπηρετής» από το 1972 έως το 1980, 5 σε ηλικία 29 ετών, και στη συνέχεια πρωταγωνίστησε στο East Enders για περισσότερες από 2 δεκαετίες. Πέθανε στις 26 Φεβρουαρίου 2009 σε ηλικία 65 ετών μετά από μακρά μάχη με τον καρκίνο του μαστού. Η καθαρή της περιουσία εκτιμάται στα $8 εκατομμύρια, αλλά η αληθινή της κληρονομιά ζει σε κάθε γυναίκα που έχει αντιμετωπίσει ποτέ τον κόσμο με κραγιόν τραχύτητα και ένα χαμόγελο μέσα από τα δάκρυά της. Frank Thornton ως λοχαγός Peacock. Περπατάει καβαλώντας στο παρκέ του Grace Brothers σαν στρατηγός με τραντς περήφανος, κομψός και λίγο πομπόδης. Η κομψότητα του λοχαγού Peacock είναι καθαρά θεατρική, αλλά για τον Frank Thornton είναι επίσης πανοπλία. Πολύ πριν γίνει διάσημος στην τηλεόραση, ο Frank έζησε τον πραγματικό πόλεμο. Ως αξιωματικός της RAF στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο είδε φρικαλαιότητες που θα τον στίχιωναν για το υπόλοιπο της ζωής του όταν επέστρεψε η ειρήνη. Έθαψε αυτές τις αναμνήσεις κάτω από σενάρια και φώτα σκηνής. Το θέατρο ήταν ταυτόχρονα θεραπεία και βασανιστήριο. Δούλευε ακούραστα στο θίασο, προσπαθώντας να τα βγάλει πέρα συχνά, περπατώντας χιλιόμετρα για να εξοικονομήσει χρήματα από το εισιτήριο του λεωφορείου ανάμεσα στις οντισιόν «Πότε σε εξυπηρετούν». Φώναξε 51 ετών και κουρασμένος πολύ έμπειρος για να ελπίζει πολύ περήφανος για να τα παρατήσει. Το έργο άλλαξε τη ζωή του από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά η επιτυχία έφερε μαζί της και φαντάσματα. Ο Θόρντον λαχταρούσε να αναγνωριστεί ως σοβαρός ηθοποιός, αλλά η κωμωδία τον κρατούσε εχμάλωτο. Αυτή η σιωπηλή απογοήτευση τον ακολουθούσε για δεκαετίες. Σπάνια κοιμόταν τα βράδια. Σε συνεντεύξεις υπενήχθηκε ότι το BBC δεν τον εμπιστευόταν. Ο Φρανκ Θόρντον υποδίθηκε τον λοχαγό Peacock στην ταινία Υπηρετής 1970, 2980, 5 σε ηλικία 50, 1 ετών και στη συνέχεια επανέλαβε τον ρόλο στην ταινία Χάρη και Χάρη 1909-1933
Απεβίωσε ειρηνικά στις 16 Μαρτίου 2013 σε ηλικία 92 ετών, αφήνοντας πίσω του μια κληρονομιά ακρίβειας και ψυχραιμίας και μια καθαρή περιουσία περίπου 6 εκατομμυρίων δολαρίων. Άρθουρ Ίγκλις ως κύριος Χάρμον. Κάθε μαγαζί χρειάζεται έναν μάστορα. Και ο κύριος Χάρμον είναι ο αξιαγάπητος απατεώνας των Grace Brothers, θρασής, ζεστός και πάντα έτοιμος με ένα αστείο που διαπερνά την ένταση όπως ένα κλειδί σε βούτυρο. Αλλά με τον Άρθουρ Ίγκλις τα γέλια συνήθως σβήνουν, μόλις η κάμερα σταματήσει να γυρίζει. Η καριέρα του Άρθουρ ήρθε αργά και δύσκολα. Πρώην κωμικός του δρόμου, περιφερόταν στα κλαμπ του μεταπολεμικού Λονδίνου, κοιμόταν σε φθηνά καταλύματα και ζούσε με μπύρα και πατατάκια, δίνοντας 6 παραστάσεις τη νύχτα, μόνο και μόνο για να βγάζει αρκετά χρήματα για πρωινό. Μέχρι να φτάσει στην τηλεόραση είχε περάσει δεκαετίες παλεύοντας για το μικρόφωνο, ακόμα και όταν οι ατζέντιδες του έλεγαν ότι η ερμηνεία του ανήκε σε μια νεκρή εποχή συναυλιών. Έπειτα ήρθε το Are You Being Served και ξαφνικά ο Άρθουρ Ίγκλις ξαναγεννήθηκε. Ο ρόλος του ως Κι Χάρμον, ενός βασικού μέλους της εργατικής τάξης μεταξύ των εκεντρικών της ανώτερης τάξης, έγινε αγαπημένος των θαυμαστών. Αλλά η επιτυχία ήρθε με θλίψη. Ο θάνατος της συζύγου του Άιβι το 1975 τον άφησε συντετριμμένο. Στράφηκε στο αλκοόλ, μερικές φορές εμφανιζόμενος στα γυρίσματα με ασταθή εμφάνιση, αλλά πάντα αρκετά γοητευτικός, ώστε να κάνει το συνεργείο να τον συγχωρέσει. Στα τέλη της δεκαετίας του 70 και του 80 η καριέρα του Άρθουρ ήταν ταυτόχρονα ακμάζουσα και ταραχώδης, οι περιπλανόμενοι ακόλουθοί του τα φαντάσματα του Motley Hall σε ασθένειες και σε υγεία, αλλά η προσωπική του ζωή κατέρεε. Το χρόνιο εμφύσιμα του στέρισε την αναπνοή, αναγκάζοντάς τον να μεταφερθεί σε γυροκομείο, όπου έζησε τις μέρες του περιτριγυρισμένος από ρεύματα, εγών και καναρίνια. Ο Άρθουρ Ίγκλις εντάχθηκε στο Are You Being Served το 1976 σε ηλικία 57 ετών και παρέμεινε μέχρι το τέλος της εκπομπής 1985. Πέθανε στις 16 Απριλίου 1995 σε ηλικία 75 ετών από εμφύσιμα. Η καθαρή του περιουσία ανέρχεται σε περίπου 2 εκατομμύρια δολάρια, τα οποία συγκέντρωσε κατά τη διάρκεια μιας ζωής, κάνοντας τη Βρετανία να χαμογελά. Νίκολας Σμιθ ως κύριος Ράμπολντ. Δεν είναι το αφεντικό που φοβούνται όλοι. Είναι το αφεντικό με το οποίο όλοι συμπονούν. Ο Κι Ράμπολντ είναι το τέλειο κωμικό, σύμβολο της βρετανικής γραφειοκρατίας, καλοπροαίρετος, μπερδεμένος και για πάντα εκτός τόπου, αλλά πίσω από αυτή την αστεία εμφάνιση ο Νίκολας Σμιθ ήταν πολύ πιο σοβαρός από τον κακό που υποδιόταν στην οθόνη. Πριν από τους Grace Brothers, ο Σμιθ δυσκολευόταν να αναγνωριστεί. Πέρασε τη δεκαετία του 1960, περιπλανόμενος σε μονότονους ρόλους στις ταινίες Doctor Who The Avengers και Z-Cars, παρακαλώντας συνεχώς τους σκηνοθέτες για περισσότερες ατάκες. Τα οικονομικά του ήταν περιορισμένα. Περιστασιακά αναλάμβανε επιπλέον εργασία ως ξεναγός ή βοηθός σκηνής για να κερδίζει το ενίκιο. Κάθε απόρριψη τον έκανε να χάσει ακόμα περισσότερο την αυτοπεποίθησή του. Το όνειρό του ήταν ο Σέιξπιρ και η όπερα όχι αστεία και ανόητες πτώσεις. Το πότε σε σερβίρουν υποτίθεται ότι έμοιαζε με λύτρωση, αντίθετα έμοιαζε με παράδοση. Ο Σμιθ αγαπούσε τους συμπροταγωνιστές του, αλλά κρυφά απεχθανόταν την ιδέα ότι το κοινό τον γνώριζε μόνο ως σπουδαίο παίκτη. Ήλπιζε για δράμα, όχι για φτηνά γέλια. Καθώς η φήμη του Τζον Ίνμαν μεγάλωνε, η ζήλια άρχισε να εισχωρεί. Στα επόμενα χρόνια η πικρία του μετατράπηκε σε παράνοια. Μετά από μία μικροκλοπή τη δεκαετία του 1990, εγκατέστησε 16 κάμερες ασφαλείας γύρω από το σπίτι του και αρνήθηκε να δώσει συνεντεύξεις στον τύπο. Οι φίλοι του έλεγαν ότι φοβόταν μήπως τον ξεχάσουν ή τον χλεβάσουν. Ακόμα και η υγεία του άρχισε να επιδεινώνεται. Η μνήμη του ξεθόριαζε. Η κάποτε δυνατή φωνή του έπεφτε σε ψίθυρο. Η τελευταία του μεγάλη ταινία, Wallace and Gromit, The Curse of the Were-Rabbit, του χάρισε μια υποψηφιότητα για το βραβείο Άνι, απόδειξη ότι το ταλέντο που φοβόταν ότι είχε σπαταληθεί δεν είχε ποτέ πραγματικά χαθεί.
Ο Νίκολας Σμιθ έπαιξε τον Γκάλ Ράμπολντ στην ταινία Are You Being Served από το 1972 έως το 1985, όταν ήταν 38 ετών. Πέθανε στις 6 Δεκεμβρίου 2015 σε ηλικία 80, ένα ετών μετά από πτώση στο σπίτι του στο Σάτον του Λονδίνου. Η εκτιμόμενη καθαρή του περιουσία είναι περίπου $3 εκατομμύρια μέτρια, αλλά αρκετή για να σηματοδοτήσει μια καριέρα που άντεξε πολύ καιρό αφότου τα γέλια κόπασαν. Είναι το τελευταίο επιζών μέλος του αρχικού cast. Κένεθ Γουόλερ ως Γριά Γκρέις. Η ηρωνία είναι απολαυστική. Ο ρόλος της Γριάς Γκρέις υποδίεται ένας άντρας σχεδόν 30 χρόνια νεότερος από τον προκάτοχό του. Ο Κένεθ Γουόλερ μετατρέπει την αμηχανία σε μορφή τέχνης με την ιδιόρυθμη χαρά του Grace Brothers. Αλλά ενώ ο χαρακτήρας του είναι απολαυστικά ακατάλληλος, ο ίδιος ο ηθοποιός έχει περάσει μεγάλο μέρος της ζωής του προσπαθώντας να βρεθεί. Πριν από τη φήμη του στην κομική σειρά, ο Κένεθ ζούσε για το θέατρο, από τις ελεύθερες μέρες μέχρι την ακολασία από το περιοδεύον θέατρο, μέχρι τις πρόβες στη χοροδία, ήταν παντού και πουθενά. Για δεκαετίες εργάστηκε ακούραστα ως ηθοποιός και τραγουδιστής, εμφανιζόμενος σε εκκλησίες, υπαίθρια θέατρα και όπερες μικρών πόλεων. Το When Will You Be Served του εξασφάλισε τον ρόλο της Γριάς, που φαινόταν να είναι η δεύτερη ευκαιρία του. Αλλά η φήμη δεν έφερε την ικανοποίηση. Είχε κουραστεί να τον κατατάσσουν σε μια κατηγορία. Πάντα ο αστείος, ο ακίνδυνος, ανόητος ο άνθρωπος. Πίσω από το αστείο έθαβε τη δυσαρέσκειά του σε μακριές νύχτες, σε παμ στο Σόχο, και η υγεία του επιδεινώθηκε. Το αλκοόλ και η εξάντληση κατέστρεφαν το σηκώτη του και μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 1990 ήταν αδύναμος, αλλά συνέχιζε να κάνει περιοδίες λαχανιάζοντας ανάμεσα στις λήψεις. Ο Κένεθ Γουόλερ έπαιξε την Γριά Χάρη στην ταινία Are You Being Served 1981, όταν ήταν 54 ετών. Πέθανε στις 28 Ιανουαρίου 2000 σε ηλικία 72 ετών από καρκίνο του ύπατος. Η εκτιμόμενη καθαρή του περιουσία είναι $1 εκατομμύριο μέτρια, αλλά αξιοπρεπής. Άλφι Μπάς ως κύριος Γκόλντμπεργκ. Τι συμβαίνει όταν ο πιο αστείος άντρας στο δωμάτιο περνάει τη ζωή του παλεύοντας να τον πάρουν στα σοβαρά? Αυτή είναι η ήσυχη αλήθεια πίσω από τον Άλφι Μπάς. Ο έξυπνος τύπος που πρωταγωνίστησε στην ταινία Σας. Εξυπηρετούν, υποδίεται τον κύριο Γκόλντμπεργκ, έναν ρόλο που αντανακλά το δικό του μείγμα χιούμορ και θλίψης. Γεννημένος στη φτώχεια στο East End του Λονδίνου, η ιστορία του Άλφι διαβάζεται σαν μυθιστόρημα του Dickens από την ανάποδη, ξεκίνησε να παίζει υποκριτική τη δεκαετία του 1930 στο θέατρο Unity, παρασταίνοντας μεταξύ των βάρδιων του εργοστασίου συχνά με άδειο στομάχι. Για αυτόν το θέατρο δεν ήταν απλώς τέχνη, ήταν επανάσταση. Οδηγήθηκε στο δικαστήριο επειδή ανέβασε ένα πολιτικά φορτισμένο θεατρικό έργο χωρίς άδεια και ποτέ δεν το μετάνιωσε. Με τα χρόνια ο Μπάς έχει γίνει μια γνώριμη βρετανική φιγούρα, από τη συμμορία Lavender Hill και τον Άλφι μέχρι τους ατρόμητους δολοφόνους βρικολάκων, όπου νίκησε τα τέρατα του Ρόμαν Πολάνσκι με μια ατάκα που μόνο αυτός μπορούσε να πει «Έχεις λάθος βρικόλακα». Έχει πάει παντού, αλλά ποτέ δεν ήταν ο πρωταγωνιστής. Το When Are You Being Served έκανε τον ντεμπούτο του το 1979. Ο Άλφι ήταν 63 ετών μεγαλύτερος σε ηλικία, πιο σοφός και κουρασμένος να αποδεικνύει την αξία του. Η ερμηνεία του ως Κι Γκόλντμπεργκ έφερε ζεστασιά και βάθος στη σειρά, αλλά όπως τόσες πολλές από τις σπουδαίες ερμηνείες του κράτησε μόνο μία σεζόν. Ο Άλφι Μπάς υποδίθηκε τον κύριο Γκόλντμπεργκ στην ταινία Υπηρετής 1979 όταν ήταν 63 ετών. Πέθανε από καρδιακή προσβολή στις 15 Ιουλίου 1987 σε ηλικία 71 ετών. Η καθαρή του περιουσία εκτιμάται σε $1,2 εκατομμύρια, τα οποία συσσωρεύτηκαν σε διάστημα περισσότερων από 5 δεκαετιών στον κινηματογράφο, το θέατρο και την τηλεόραση. Τρέβορ Μπάνιστερ ως κύριος Λούκας. Ο κύριος Λούκας είναι η σκανταλιάρα καρδιά του Are You Being Served? Ένας εύστροφος νεαρός πολιτής που φλερτάρει με οτιδήποτε κινείται και διαμαρτύρεται για οτιδήποτε δεν κινείται.
με τις φαβορίτες του, την αυτοπεποίθητη συμπεριφορά του και τον σαρκασμό του. Δίνει νεανική πνοή στους Grace Brothers, αλλά για τον Trevor Bannister αυτή η ξέγνιαστη γοητεία καλύπτει χρόνια απογοήτευσης και μια καριέρα που δεν βρήκε ποτέ πραγματικά ηρεμία. Πριν γίνει περίγελος, ο Trevor ήταν σοβαρός θεατρικός καλλιτέχνης. Άφησε το στίγμα του στη σκηνή του Λονδίνου με τον Billy Liar και το πολεμικό δράμα. Ο πόλεμος του Darky Pilbeam ήταν οξυδερκής και χαρισματικός, αλλά όπως πολλοί Βρετανοί ηθοποιοί της γενιάς του, βρισκόταν παγιδευμένος ανάμεσα στην αξιοπρέπεια της σκηνής και την τηλεοπτική φήμη. Τα πρώτα χρόνια έφεραν θετικές κριτικές, αλλά λίγα χρήματα και ακόμη λιγότερη σταθερότητα. Πότε θα λάμβανες υπηρεσία? Το 1972, ο Τρέβορ ήταν 38 ετών, άφραγκος, εξαντλημένος και έτοιμος για κάτι σταθερό. Ο Κι Λούκας τον είχε κάνει γνωστό από τη μια μέρα στην άλλη. Αλλά το χειρότερο ήταν στερεότυπο. Ο ρόλος που υποτίθεται ότι θα ήταν η μεγάλη του επιτυχία γρήγορα μετατράπηκε σε ένα επιχρυσωμένο κλουβί. Ο ρόλος του ξεθόριασε καθώς το cast μεγάλωνε και το σενάριο έδωσε στον πονηρό πολιτή λιγότερες ατάκες, λιγότερα αστεία, λιγότερους λόγους να παραμείνει. Το 1980 έφυγε επιστρέφοντας στη σκηνή όπου είχε συνδεθεί, πρωταγωνίστησε σε κωμωδίες όπως το Move Over το Mrs. Markham και σε σεξπυρικούς ρόλους που του υπενθύμησαν γιατί αγαπούσε την υποκριτική. Αλλά τα φώτα της δημοσιότητας δεν θα έπεφταν ποτέ ξανά πάνω του. Έζησε μια ήσυχη ζωή, εργαζόταν σταθερά, αλλά χωρίς την έγκλη που της είχε υποσχεθεί η τηλεόραση. Ο Τρέβορ Μπάνιστερ υποδίθηκε τον κύριο Λούκας στην ταινία «Σας εξυπηρετούν» 1970-2980 όταν ήταν 38 ετών. Πέθανε ξαφνικά από καρδιακή προσβολή στις 14 Απριλίου 2011 σε ηλικία 76 ετών, ενώ φρόντιζε τον κήπο του. Δεν έδειξε σημάδια ασθένειας. Κατά τη στιγμή του θανάτου του, η καθαρή του αξία εκτιμήθηκε σε $2,5 εκατομμύρια. Harold Bennett ως ο νεαρός κύριος Grace. Όταν ο Harold Bennett στράφηκε στους αδελφούς Grace ως ο νεαρός κύριος Grace, το κοινό δεν μπορούσε παρά να γελάσει ούτε και αυτός. Με τα τρεμάμενα χέρια του, το σκανταλιάρικο χαμόγελό του και την αθάνατη ατάκα του «Everyone's going great», γίνεται ο απροσδόκητος παλμός του House στο «Are you being served». Αλλά πίσω από τα γέλια κρύβεται ένας άνθρωπος που περίμενε όλη του τη ζωή για χειροκροτήματα που έρχονται πολύ αργά. Το ταξίδι του Μπένετ ήταν κάθε άλλο παρά λαμπερό. Ήταν πατέρας χείρος εργάτης και επιζών πριν φτάσει στην επαγγελματική σκηνή. Για να συντηρήσει τα παιδιά του έκανε διάφορες δουλειές ανάμεσα στις παραστάσεις, συχνά περπατώντας χιλιόμετρα για να αποφύγει να πληρώσει εισιτήρια. Λεωφορείου. Για δεκαετίες τα φώτα της δημοσιότητας τον αγνοούσαν, μέχρι που τελικά δεν μπόρεσαν. Ο Χάρολντ ήταν ήδη 70 ετών όταν κατατάχθηκε στον στρατό του πατέρα του και μετά στο υπηρετής, αλλά ο κόσμος μόλις τώρα τον ανακάλυπτε. Η επιτυχία ήρθε σε μια δύσκολη στιγμή. Η υγεία του επιδεινωνόταν. Είχε χρόνια κόπωση, καρδιακά προβλήματα και την κούραση ενός ανθρώπου που είχε δουλέψει όλη του τη ζωή. Ωστόσο εμφανίστηκε ευγενικός και υπομονετικός. Ευχαριστώντας το συνεργείο που τον κράτησε από τον μπράτσο καθώς περπατούσε στο πλατό, ο Harold Bennett υποδίθηκε τον νεαρό κύριο Grace στο θεατρικό έργο «Are you being served» από το 1972 έως το 1980, ένα όταν ήταν 74 ετών. Πέθανε από καρδιακή προσβολή στις 15 Σεπτεμβρίου 1981, σε ηλικία 82 ετών. Η εκτιμόμενη καθαρή του περιουσία ήταν $1 εκατομμύριο, αλλά το μεγαλύτερο περιουσιακό του στοιχείο ήταν η Grace, την οποία ονόμασε Arthur Bro ως κύριο Granger. Μπορούσες πάντα να υπολογίζεις ότι ο κύριος Granger θα ήταν γκρινιάρης όλη μέρα, ένας παλιωμοδίτικος κύριος που εκτιμούσε τους τρόπους, τα διαλύματα για μεσημεριανό και μια καλή μπύρα μετά τη δουλειά. Αλλά ο άντρας πίσω από το κατσουφιασμένο βλέμμα, ο Άρθουρ Μπρο, είχε ζήσει πολλές ζωές πριν πατήσει το πόδι του στη σκηνή των Grace Brothers. Πριν από την τηλεόραση, ο Άρθουρ Μπρο ήταν θρύλος της σκηνής. Ίδρυσε τους Arthur Bro Players τη δεκαετία του 1930, ιδρύοντας θεατρικούς θειάσους σε όλη τη Βρετανία και δίνοντας το έναυσμα σε εκατοντάδες νέους ηθοποιούς συμπεριλαμβανομένου του Trevor Bannister.
πολέμησε στο βασιλικό ναυτικό κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, βοηθώντας τη διάσωση στρατιωτών από τη Δουνκέρκη. Όταν τελείωσε ο πόλεμος, επέστρεψε για να ανοικοδομήσει το θέατρο ρεπερτορίου Folkestone από την αρχή. Για δεκαετίες ήταν ένας αφανής ήρωας της σκηνής, διατηρώντας τις ζωντανές εμφανίσεις σε μικρές πόλεις σε όλη την Αγγλία. Αλλά μέχρι τη δεκαετία του 1960, ο Άρθουρ είδε το μέλλον. Η τηλεόραση είχε αντικαταστήσει τη σκηνή που αγαπούσε. Απρόθυμα άλλαξε τον ρόλο του στον κινηματογράφο και την τηλεόραση, πετυχαίνοντας μικρούς ρόλους στις ταινίες Dad's Army Z Cars και Downstairs. Η μετάβαση ήταν βάναυση. Είχε περάσει τη ζωή του παίζοντας στο παρασκήνιο μόνο και μόνο για να του πουν να χαμηλώσει τους τόνους μπροστά στην κάμερα. Μετά ήρθε το Are You Being Serviced και ο κύριος Granger τέριαζε σαν παλιό παλτό. Ο γκρινιάρης κουρασμένος πολιτής ήταν πλέον ένας έμπειρος ηθοποιός. Περήφανος, κουρασμένος και γεμάτος ιστορίες που κανείς δεν ήθελε πια να ακούσει. Το κοινό τον λάτρευε, αλλά η τραγωδία χτύπησε στο παρασκήνιο. Το 1978 η σύζυγός του Ελίζαμπεθ, σύντροφός του στη ζωή και στη σκηνή, για σχεδόν 50 χρόνια απεβίωσε. Συντετριμμένος ο Άρθουρ είπε στους συναδέλφους του ότι συνταξιοδοτούνταν. Πέθανε 2 μήνες αργότερα. Ο Άρθουρ Μπρο υποδίθηκε τον κύριο Granger στο έργο Are You Being Served από το 1972 έως το 1977, όταν ήταν 67 ετών. Πέθανε στις 28 Μαΐου 1978 σε ηλικία 73 ετών, λίγες εβδομάδες μετά τον θάνατό της, συζύγου του Ι. Καθαρή του περιουσία εκτιμήθηκε σε $1,5 εκατομμύριο, αλλά τα χρήματα δεν σήμαιναν τίποτα για αυτόν.